Εδώ στο στούντιο και στον επόμενο καλεσμένο μας να δούμε πώς πραγματικά η τεχνολογία και πώς η ιστορία του διαδικτύου και αυτών των μέσων μπορεί να μας βοηθήσει πραγματικά σε κάτι που ίσως οι περισσότεροι δεν το έχουμε καν στο μυαλό μας. Δηλαδή, πώς μπορείς να συνδέσεις το βιβλίο και την αγάπη κάποιου για του βιβλίου, του φυσικού βιβλίου, έτσι, και όχι μόνο του ηλεκτρονικού που έχουμε δει πια τα τελευταία χρόνια, αλλά με τη βοήθεια της τεχνολογίας να μπορέσεις να οργανώσεις τα πολλά βιβλία και μια βιβλιοθήκη, είτε είναι του σπιτιού, είτε είναι σε έναν άλλον χώρο, όπως είναι τα σχολεία, όπως είναι τα νοσοκομεία, και να τα βάλεις σε μια σειρά. Είναι κάτι καταπληκτικό. Λοιπόν, βρήκαμε έναν άνθρωπο που το έχει βάλει σκοπό τη ζωή του τα τελευταία χρόνια να κάνει αυτή την οργάνωση. Και σας τον παρουσιάζουμε σήμερα, τον κύριο Θεόφιλο Παπαδόπουλο, δημιουργό, καλησπέρα σας, του βιβλιοδανός.gr. Βιβλιοδανός, λοιπόν. Λοιπόν, και δεν έχει σχέση με τη Δανία, δεν είναι τέτοιο δανός. Όχι. Έχει σχέση με το αρχαίο δέο. Μάλιστα, για πείτε μας, τι είναι αυτό λοιπόν που κάνετε? Λοιπόν, ουσιαστικά είναι μια ηλεκτρονική υπηρεσία διαχείρισης δανειστικών βιβλιοθηκών. Μάλιστα. Έτσι, χοντρικά. Όμως, θα σας πω πώς ξεκίνησε για να καταλάβετε για τη χρησιμότητα. Πίσω στο 2016, εγώ είμαι γονέας φυσικά και απλός πολίτης της χώρας, δεν έχω κάτι περαιτέρω. Ένας κανονικός άνθρωπος είσαστε, κύριε Παπαδόπουλο, και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ και συναντάμε κανονικούς ανθρώπους εννοώ. Ευχαριστώ. Και φίλος πληροφορικής, σε πάση περιπτώσει. Είχα ένα φιλικό τηλέφωνο από ένα δημοτικό σχολείο, δημόσιο, όπου μου ζητήθηκε, επειδή είμαι εξοικειωμένος, να τους βοηθήσω για να ψηφιοποιήσουν τους τίτλους της δανειστικής τους βιβλιοθήκης. Ήταν ένα σχολείο, όπως όλα, το οποίο η σχολική δανειστική τους βιβλιοθήκη λειτουργούσε έντυπα. Δηλαδή συμπληρώνανε βιβλίο δανεισμών, αυτό το κλασικό, καρτούλες κτλ. Το πρόβλημά τους ήταν ότι η βιβλιοθήκη αρχικά λειτουργούσε εθελοντικά. Δηλαδή ήρθε μια μέρα ένας πολύ καλός δάσκαλος και είπε: έχω μια ιδέα, θα κάνω μια βιβλιοθήκη. Την έφτιαξε. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Μετά όμως έφυγε. Μπορεί να ήταν αναπληρωτής, μπορεί να ήταν. Δεν έχει σημασία. Όπως συνήθως συμβαίνει. Και μετά έρχεται κενό για κανένα χρόνο. Γιατί δεν υπήρχε κάποιος να τη συνεχίσει. Γιατί, όπως είπα τότε, ειδικά τουλάχιστον το 2016, θα είναι εθελοντικά. Δεν υπήρξε κάποιος. Και έρχεται ο επόμενος που λέει: θα τη συνεχίσω εγώ. Ωραία, του λέει η κυρία Διευθύντρια. Πάρε τις σημειώσεις. Εξεπλάγινε ο κύριος, έβλεπε μουτζούρες, δεν έβγαζε τα γράμματα και κάπου εκεί πέρα λέει η Διευθύντρια: πρέπει να βρούμε κάποιον να μας φτιάξει ένα λογιστικό φύλλο. Απλά να περνάει τους τίτλους. Να υπάρχουν έστω έντυπα για να ξέρουμε να τα παραδείγουμε στον επόμενο. Τέλος πάντων, να μην το κουράσω άλλο. Έπεσε το τηλέφωνο σε μένα, πάνω στην κουβέντα επιτόπου λέω: ωραία, δεν θα φτιάξουμε ένα απλό λογιστικό φύλλο. Θα φτιάξουμε μια υπηρεσία που θα εξυπηρετεί το σχολείο, αλλά και κάθε σχολείο. Εκεί πέρα έπεσε λιγάκι η κουβέντα: μα δεν έχουμε λεφτά. Λεφτά δεν μίλησε κανένας. Και έτσι... Γιατί γίνονται πράγματα και χωρίς λεφτά. Ναι, γιατί όμως? Γιατί από πίσω υπάρχει, ας πούμε, μια ιδεολογία. Ο δάσκαλος έχει, ας πούμε τώρα με σύγχρονους όρους, δηλαδή τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Έχει περίπου 3 ώρες, στην καλύτερη περίπτωση, να αφιερώσει στη σχολική δανειστική βιβλιοθήκη την εβδομάδα. Σε αυτές τις 3 ώρες μπορεί να απασχολήσει 2 τμήματα, ας πούμε 40-50 παιδάκια. Εάν λειτουργεί έντυπα, τότε πιθανώς από τις 3 ώρες, αν υποθέσουμε ότι δανείζει και μια φορά την εβδομάδα ή έστω το μήνα, γιατί τα θύματα αλλάζουν από εβδομάδα σε εβδομάδα, τότε θα πρέπει να δαπανίσει γύρω στη 1 ώρα για το παιδάκι να πάει να διαλέξει το βιβλίο, να φέρει στο δάσκαλο, να πει: δάσκαλε αυτό. Ποιος είσαι? Ο Γιωργάκης. Γιωργάκη, πήρες δοκιμοσκοπίτσα. Και το γράφω. Και θα πρέπει να το επιστρέψει 15 μέρες. Ναι, δείξουμε και το καρτελάκι σου. Να φτιάξουμε και τα καρτελάκια. Δεν πάση περιπτώσει. Πάει 1 ώρα, πάει. Τι ήταν αυτή η 1 ώρα όμως? Η βιβλιοθήκη δεν είναι απλά να υπάρχουν, να παίρνουν βιβλία, ειδικά η σχολική βιβλιοθήκη, να μοιράζουν βιβλία. Είναι ένας χώρος καλλιέργειας, ας το πούμε, του πνεύματος. Πραγματικά, όχι, ας το πούμε. Γιατί η δουλειά του παιδαγωγού, το ξέρουν καλύτερα και καλό θα ήταν να καλέσετε κάποιον να σας τα πει γι' αυτό, είναι να μιλήσει στο παιδί, να συζητήσει πάνω στην κοκκινοσκουφίτσα, ας πούμε, να το αναλύσει, να το συζητήσει με τα άλλα τα παιδάκια, να βγάλουν τα συναισθήματά τους. Έτσι. Και δεν είναι απλώς παίρνω ένα βιβλίο, το διαβάζω, το αφήνω πίσω. Ακριβώς. Δεν είναι μάθημα, δεν Άρα, είναι. Άρα λοιπόν τι κάνατε εσείς πέρα από το ότι οργανώσατε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, τον πιο τεχνολογικό λοιπόν, την συγκεκριμένη βιβλιοθήκη και το αναπτύξατε κιόλας? Λοιπόν, τι έγινε τώρα? Φτιάχτηκε αυτή η υπηρεσία, οπότε αμέσως ο δάσκαλος εκεί που θα έκανε αυτή τη 1 ώρα την εβδομάδα, πλέον κάνει σε 10 λεπτά και έχει τελειώσει. Τους παίρνει όλους σειρά και τελείωσε.
Ναι. Από εκεί πέρα η υπηρεσία αναπτυχθήκε, έχουν περάσει 9 χρόνια. Ναι. Πλέον μπορεί, καταρχήν είναι δωρεάν, δεν είπαμε το πιο σημαντικό, ναι. δεν χρειάζεται κανένας. Έχει δικαίωμα, μπορεί να δημοσιεύσει τον κατάλογο των βιβλίων του στο site, το σχολείο ή οπουδήποτε άλλο. Αφορά και οποιαδήποτε δανειστική βιβλιοθήκη, όπου έτσι, ναι. Και μπορεί να συμμετέχει και σε μια διαδικτυακή ενέργεια που κάνουμε, τις βιβλιοθηκοπαρουσιάσεις, όπου παρουσιάζει το έργο του με φωτογραφίες και τα λοιπά, κείμενα δικά του. Τι δουλειά γίνεται στο σχολείο, έτσι ώστε να ανταλλάξει και ιδέες με άλλα σχολεία, βλέποντας τις υπόλοιπες παρουσιάσεις. Πάρα πολύ ωραία. Και όλο αυτό το βλέπει μέσα στο βιβλιοντανός.gr, κύριε Παπαδόπουλε, για να δει δηλαδή τι ακριβώς μπορεί να κάνει και πώς να προσεγγίσει ένα ζήτημα το οποίο αφορά πάρα πολλά και οργανισμούς και τα σχολεία και άλλους χώρους που θέλουν να αναπτύξουν αυτό το κομμάτι και θέλουν μια καθοδήγηση. Ναι, κάθε υπεύθυνος δανειστικής βιβλιοθήκης που ενδιαφέρεται μπαίνει στο bibliodandos.gr, εγγράφεται δωρεάν, συνεχίζει και προχωρά. Ναι. Οποιοςδήποτε όμως επισκέπτης μπει, μπορεί να δει στις βιβλιοθηκοπαρουσιάσεις που είναι ανοιχτές σε όλους, να δει τη δουλειά των υπόλοιπων σχολείων. Πολύ ωραία. Να παίρνει και μια ιδέα από αυτό. Να πάρει μια ιδέα. Τέλεια. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπαδόπουλε, που μας ενημερώσατε γι' αυτό και περισσότερες πληροφορίες είπαμε στο συγκεκριμένο site. Για να πάμε, κυρίες και κύριοι, και με